Βρισκόμαστε στην Κέρκυρα τον Ιούνιο του 1971, στο Διεθνές Σιρκουί μέσα στην πόλη. Ευνηδιασμένοι θα λέγαμε τότε, ανάμεσα στις μοτοσικλέτες, μια και οι αγώνες τους έμοιαζαν με κάτι αλόκοτο. Πιο πολύ ανεξιχνίαστο παρά επικίνδυνο. Καρέ-καρέ ξετυλίγονται στο μυαλό των παλιών και στα μάτια τα δικά σας η Κέρκυρα του 1971, όπου ο Γκουντούφας, άπειρος, νεαρός, αλλά με ένα ταλέντο και μια ψυχή που έφταναν ως τον ουρανό, έδειξε μια κλάση που ούτε στο όνειρό τους θα έφταναν οι μεγάλοι και γνωστοί Ευρωπαίοι οδηγοί που έτρεχαν μαζί του. Ας δούμε αποσπασματικά στιγμές πρώτα από τους αγώνες ταχύτητος τα τελευταία 10 χρόνια στον τόπο μας, σταχυολογώντας από διάφορες αναμετρήσεις για να περιγράψουμε γενικά έστω και χωρίς χρονική συνέπεια την ιστορία τους. Στην Κέρκυρα τον Ιούνιο του 1971. Είναι και η τελευταία που έγινε ποτέ. Όλη η κεντρική της δρόμη, η Σπιανάδα με τις καμάρες, αποτελούσαν το Σιρκουί. Οι δύο Ιταλοί πρωταθλητές, ο Τραμπαλντίνι με Τζιλέρα και ο Περόνε με Μάτσλες. Και όλοι μας οι γνωστοί τότε Έλληνες αναβάτες. Τα κράνη και οι στολές είναι πρωτόγωνα, αλλά η αγωνιστικότητα είναι τόση που όλα αυτά ξεχνιούνται μπροστά στην τρομερή μάχη που δίνει ο Νίχος Γκουντούφας με τον Περόνε. Και εκεί που τον περνά καθαρά, συνεχίζει τον ξέφρενό του ρυθμό ακόμα και στον τελευταίο γύρο και πέφτει, τσακίζει το πόδι του και χάνεται μια μεγάλη νίκη. Τον βλέπουμε να τερματίζει με σπασμένο πόδι μετά από τη διπλή του πίκρα. Ο Νίκος Γκουντούφας, το πρώτο όνομα ανάμεσα σε πολλά άλλα που πέρασαν και χάθηκαν ή χάνονται σιγά σιγά μέσα στη δεκαετία του 70, μπορούσε να γίνει παγκόσμιος πρωταθλητής. Στα αυτοκίνητα έχουμε τα ονόματα που κυριαρχούσαν πριν 10 χρόνια. Πεσματζόγλου, Μοσχού, Ζαλμάς, Φωτιάδης, Ζουμπρούλης, Μαύρος, ο γνωστός μας Μεμαρίδης, Μαδεντζής και ο Σιρόκος τους πρώτους του αγώνες με την Αλπίν. Οι πλατείες και η κεντρική δρόμη της Κέρκυρας μεταμορφωμένοι σε ένα σιρκουί, ιδιαίτερα επικίνδυνο για τις μοτοσικλέτες και θεαματικό για τα αυτοκίνητα, αλλά αρκετά ανιαρό, μια και τα προσπεράσματα ήταν σχεδόν αδύνατα και η δύναμη και η αντοχή έδωσαν την κατάταξη. Η Αλφα Ρωμαίο του Μαύρου εγκατέλειψε γρήγορα, αφήνοντας την παντοδύναμη κορβέτ του Πεσματζόγλου δεύτερη. Μετά από ένα φεστιβάλ οδηγήσεως που έδωσε ο Γιώργος Μοσχούς με την BMW κέρδισε. Ακολούθησε τρίτη η Αλπίν του Σιρόκο και η GTM του Λάκη Φωτιάδη, τέταρτη. Όμορφες μάχες στις επόμενες θέσεις έδωσαν ιδιαίτερα ο Σταύρος Ζαλμάς, ο Ζουμπρούλης και ακόμα ο Θόδωρος ο Μουσουρέλης.